Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live μαζί, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Ευχαριστώ για τα likes, ευχαριστώ για τα σχόλια, ευχαριστώ για τις εγγραφές και την υποστήριξή σου και στα δύο κανάλια και για την υποστήριξή σου. Λοιπόν, πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας. Πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Για σήμερα λέει με τον Άσο Πεντάκτηνο μία καταπληκτική ευκαιρία που θα έχει και διάρκεια, μία σταθερότητα, μία ευημερία στα επαγγελματικά σου. Βέβαια εμείς τα ανοίγματά μας τα συγκεκριμένα είναι ερωτικά περισσότερο, αλλά και στα επαγγελματικά σου δείχνει εδώ πέρα ότι μία ευκαιρία έρχεται στη ζωή σου, μία προαγωγή και τώρα στα ερωτικά βάζουμε ένα νέο οραματισμό γιατί θέλουμε νέα στοιχεία στον οραματισμό μας, γιατί θέλουμε σταθερότητα, μάλιστα. Από την άλλη μεριά έχουμε έναν τύπο εδώ, ο οποίος παρακολουθεί εσένα που είσαι στο παρελθόν του, γιατί βρίσκεται λέει σε διλήμματα με τους 8 ράβδους εδώ, για να τι θέλει να κάνει μια επικοινωνία γρήγορη κιόλας μαζί σου, αλλά βρίσκεται σε κάποια διλήμματα και προσπαθεί να παρακολουθήσει τη ζωή σου, γιατί θέλει να προστατεύσει τον εαυτό του, άμα θα έρθει κοντά σου, μην τυχόν και συμβαίνει κάτι άλλο στη ζωή σου. Δηλαδή, μην τυχόν και τον έχεις προδώσει. Το περίεργο είναι εδώ ότι ακόμη και κάποια χρόνια να είστε χώρια, αυτό το άτομο πιστεύει ότι δεν πρέπει να το προδώσεις και πιστεύει ότι όταν θα έρθει θα πρέπει να είσαι εκεί εσύ. Όπως σου έλεγα λίγο πριν, με την ενέργεια των 8 ράβδων λέει ότι θέλει να κάνει μία επικοινωνία, μία κίνηση πάρα πολύ γρήγορη για να αλλάξει τα πράγματα μεταξύ σας και το πιάνει αυτό το χρονικό διάστημα ένας ενθουσιασμός. Με τον ακόλουθο νερού όμως είναι το κομμάτι ότι όλα αυτά, οι φόβοι, οι ανασφάλειες που έχει, μήπως έχεις βρει κάτι κτλ, δείχνει ότι δεν μπορεί να διαχειριστεί τέτοιες καταστάσεις καθόλου όμως. Μας λέει επίσης ότι βρίσκεται σε απόσταση, αλλά και τι μας λέει γύρω από αυτό, ότι η καρδιά μου λέει είναι σε σένα και το σώμα μου είναι αλλού. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει αυτός ο τύπος. Για να δούμε. Αν είσαι αγόρι που ακούς, θα βάζεις ότι αναφέρομαι σαν γυναίκα να είναι το άλλο άτομο. Λοιπόν, με τα 3 πεντάκτηνα δείχνει ότι προσπαθεί, λέει, να συνεργαστεί με κάποια πρόσωπα για να δυναμώσει. Έχει ανθρώπους που μιλάνε μαζί του κάνουν μια ομαδική δουλειά για να βρει, λέει, την ικανότητα για τον κοινό στόχο που έχετε και οι δύο, γιατί και τον δυο σας ο κοινός στόχος είναι να είστε μαζί. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ψάχνει, κάνει εργασία, μαθαίνει τον τρόπο πώς να το καταφέρει αυτό. Είναι σαν να ξυπνάει από ένα λίθαργο που λες και ο συνεργάτης, ένας από τους συνεργάτες να είναι ένας πνευματικός, γιατί τα 3 πεντάκτηνα είναι και ένας εκκλησιαστικός χώρος. Γενικά δείχνει ότι θέλει να μαζέψει ενέργεια τώρα που ξυπνάει και καταλαβαίνει τι νιώθει για σένα, για να έρθει φαντάζομαι. Δεν σου έλεγα τίποτα άλλο. Ο πνευματικός, αυτό που σου είπα λίγο πριν. Το βλέπεις. Άρα εδώ πέρα μπορεί να είσαι παντρεμένη εσύ, αυτός, να ήσασταν μαζί παντρεμένοι ή να είστε χώρια παντρεμένοι. Γενικά δείχνει ότι πρέπει εδώ να πληρωθεί και ένα κάρμα από ό,τι βλέπουμε με τον Ιεροφάντη. Δείχνει, ο Ιεροφάντης δείχνει ότι είναι μια ενέργεια πολύ ισχυρή αυτή, πάρα πολύ ισχυρή και εδώ λέει χρειάστηκε αρκετός χρόνος θα έλεγα, αρχικά για να λάβετε την σοφία που απασχολεί το καρμικό σας, δηλαδή να καταλάβετε ότι είναι καρμικό, να δείτε τι καρμικό είναι, καταλαβες, έχετε μια τέτοια ενέργεια. Γενικά και τους δυο σας εκπαιδεύει το σύμπαν για να καταφέρετε να είστε μαζί.
10 κύπελα, για να ολοκληρωθεί όλη αυτή η ευτυχία, για να ζήσετε ευτυχία με αυτόν τον άνθρωπο, όπως είπα λίγο πριν, μπορεί να χρειάστηκε να πληρώσετε ένα τίμημα και οι δυο σας, ειδικά αν ήσασταν παντρεμένοι με άλλους. Εδώ λοιπόν λέει με τα 10 κύπελα ότι αυτή η αγάπη που έχετε μεταξύ σας δεν είναι κάτι απλό, είναι κάτι λέει θεϊκό, είναι κάτι το οποίο ακολουθείτε εσείς για αυτόν τον άνθρωπο και αυτός για εσάς. Δεν μπορείτε να αναγνωρίζετε κάποια στοιχεία ότι κάτι ιδιαίτερο συμβαίνει με αυτή την αγάπη και δεν είναι κάτι έτσι απλό που απλά ήρθε στη ζωή μου. Δηλαδή δεν μπορεί ούτε ο ένας ούτε ο άλλος να αποχωριστεί στη βάση την αγάπη αυτή. Και γενικά δείχνει ότι μόνο μεταξύ σας νιώθατε γεμάτοι εσείς. Θέλετε να αλλάξετε τα πράγματα, να φέρετε τα πάνω κάτω με τον τροχό και ο τροχός δείχνει ότι θέλει να ακολουθήσει τη δική σας σκέψη, γιατί μας λέει ότι είναι κάτι σαν πεπρωμένο να είστε μαζί και το σύμπαν έχει τον έλεγχο αυτή τη στιγμή για να φέρει τα πάνω κάτω. Άρα έχετε ζητήσει, είπαμε εδώ, προστασία, έχετε ζητήσει να σας βοηθήσει το σύμπαν και αυτό που περιμένουμε τώρα είναι να αλλάξουν τα πράγματα, να έρθουν τα πάνω κάτω. Και με τον ήλιο να ξεκαθαρίσουν όλα, να μπουν όλα σε μία σειρά. Ο ήλιος είναι μια πάρα πολύ θετική ενέργεια, μια καθαρή θετική ενέργεια, είναι μια απόλυτη ευτυχία, επιτυχία και το αποτέλεσμα που περιμένουμε εδώ είναι φυσικά θετικό, αισιόδοξο και η αλήθεια. Δηλαδή κάποιος πρέπει να μιλήσει, να πει τις αλήθειες του με τον σύντροφό του, ξαναλέω στην περίπτωση που είστε παντρεμένοι με άλλο άτομο. Αν δεν συμβαίνει αυτό, πρέπει, όπως και να έχει, μεταξύ σας πρέπει να πείτε τις αλήθειες, είτε στη μία περίπτωση είτε στην άλλη. Είτε είστε παντρεμένοι με άλλους, είτε ήσασταν μεταξύ σας παντρεμένοι. Η αλήθεια είναι το πρόβλημα. Κατάλαβες, εδώ δείχνει ότι υπήρχε ζήτημα με την αλήθεια. Κάποιος έκρυβε, πώς το λένε, έκρυβε κάτι. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. Για να δούμε. Αυτοκράτηρα τα κορίτσια, πολύ ωραία. Τα κορίτσια το 99% έχουν κάνει οικογένεια στη ζωή τους. Έχουν παιδάκι, παιδιά. Όμως αρχίζουν και δυναμώνουν τώρα γιατί θέλουν, όπως είπαμε, να αλλάξουν τα πράγματα στη ζωή τους. Η αυτοκράτηρα έχει δουλέψει πάρα πολύ. Η αυτοκράτηρα είναι και οι 4 βασίλισσες μαζί. Έχει όλα τα στοιχεία. Έχει το πάθος, έχει την πρακτικότητα, έχει το μυαλό, έχει και ίσως ψάχνει και τη σταθερότητά της, δηλαδή πατάει γερά στα πόδια της τώρα. Γενικά η αυτοκράτηρα είναι μια γυναίκα που αυτό το χρονικό διάστημα στο σήμερα κάνει όνειρα για αυτήν την κατάσταση που συζητάμε και είναι ένα κορίτσι τώρα το οποίο έχει φτάσει πολύ στη θηλυκή της ενέργεια. Η αυτοκράτηρα, άμα σκεφτώ ότι πέρασε πάρα πολλά στη ζωή της, μπορεί να είχε χρειαστεί να είναι και αντράκι της ζωής της. Οπότε τώρα όταν σου αναφέρει τη φράση έχει πολύ ανεπτυγμένη τη θηλυκή της ενέργεια, έχει δουλέψει πολύ με τον εαυτό της. Και επειδή τα ανοίγματα είναι καθημερινά, την αυτοκράτηρα τη βγάζει πάρα πολύ τελευταία, που σημαίνει ότι κάποια κορίτσια ιδιαίτερα και μακάρι όλα, αρχίζετε και δυναμώνετε πάρα πολύ. Με τα 9 κύπελα δυναμώνετε, λέει, γιατί έχετε πάρει από τον πνευματικό σας, έχετε πάρει τη διαβεβαίωση ότι όλα θα πάνε καλά. Την ώρα που είστε στο πνευματικό σας επίσης κάνετε ευχές μέσα σας, ζητάτε να εκπληρωθούν κάποιες ευχές σας για να νιώσετε συναισθηματική ικανοποίηση και να έρθει μια αυθονία στη ζωή σας σε ό,τι αφορά τα ερωτικά σας. Γιατί παλεύετε πανσέλινο, μάλιστα. Τι σημαίνει παλεύω πανσέλινο? Σημαίνει ότι πρέπει να ξεκαθαρίσουν πράγματα που είναι κρυφά και να φανερωθούν. Η σελήνη μας λέει ότι υπήρχε στη ζωή σας ή του μια ψευδαίσθηση στο υποσυνείδητο, μια φοβία, μια ανασφάλεια,
Μην ξεχνάς ότι όταν κόψαμε τις κάρτες βγήκαν τα 4 ξύφη που έχουν να κάνουν με το μυαλό, το ανασφαλή μυαλό, ότι όλοι με προδίδουν, ότι όλα είναι λάθος και μπορεί να έγιναν αυτά για κάποιους, δηλαδή να τους πρόδωσαν και οι πιο κοντινοί, αλλά τώρα θέλετε εσείς με κάποιον τρόπο να βγει αυτό που νιώθετε ή αυτό ίσως που ξέρετε, να βγει στην επιφάνεια και για τον άνθρωπό σας για να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα. Γενικά είστε άτομα, λέει, που έχετε τρομερή διαίσθηση, την οποία λέει ευτυχώς τώρα αρχίσατε, τη μαθαίνετε, δηλαδή κάποιες αμφιβολίες που είχατε στο παρελθόν, τώρα είστε σε θέση να καταλάβετε γιατί τις είχατε και διαισθάνεστε ότι είχατε κάποια σύγχυση στο παρελθόν, αλλά τώρα διαισθάνεστε ότι όλα αυτά θα ξεκαθαρίσουν και έτσι θα γίνει. Ειδικά είπαμε ότι ο μήνας Μάρτιος έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο σε ό,τι αφορά τις αποκαλύψεις μέσα από το Μάρτιο και ένα εξάμηνο μετά. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνο το άτομο που σε ενδιαφέρει κάνει προσευχή και αυτό, διαλογισμό, αρχίζει και πατάει γερά στα πόδια του, λέει, και έχει τη φιλοδοξία να έρθει κοντά σου, να σου προσφέρει ένα δώρο. Το έχει στόχο αυτό. Βέβαια το δώρο από ό,τι βλέπουμε είναι να αλλάξει τα πράγματα, έτσι είπαμε να τα φέρει τα πάνω κάτω. Έχει λοιπόν αυτή την φιλοδοξία, κάνει πάρα πολλά σχέδια, είναι πιστός σε αυτή τη σκέψη και εδώ η αλήθεια είναι ότι ο φύλακας άγγελος του τον οδηγεί προς το σωστό δρόμο που είσαι εσύ. Νάτος και ο αυτοκράτορας. Βλέπεις εδώ η αυτοκράτηρα και ο αυτοκράτορας. Δεν είναι τυχαίο, καθόλου τυχαίο. Άρα και αυτός μας λέει ότι θέλει τις αλλαγές. Απλά λέει κάτι που στο παρελθόν ήταν λάθος και προφανώς τώρα εδώ πέρα το διορθώνει, ότι ήθελε να γίνονται τα πράγματα όπως ήθελε αυτός. Εδώ μπορεί να είναι και ο πατέρας σου, να είχε ξεκινήσει από τον πατέρα σου αυτό και να δεχόσουν συνέχεια την ίδια ιστορία από συντρόφους, μέχρι που αυτός εδώ που συζητάμε να είναι το μάθημά σας και των δύο να αλλάξετε αυτή την κατάσταση. Δεν μπορεί να χειραγωγεί ούτε ο ένας ούτε ο άλλος τον άλλον. Έτσι λοιπόν με τον αυτοκράτορα ζήσατε στο παρελθόν έναν απόλυτο έλεγχο, μία κτητικότητα, μία ίσως και εγωισμό, ίσως και περιφρόνηση, γιατί ο αυτοκράτορας το έχει αυτό έντονο το στοιχείο του εγωισμού και η αλήθεια είναι ότι επειδή είναι πολύ παρορμητικό στο λόγο, μπορεί να σας είχε πικράνει πάρα πολύ με το λόγο του αυτό το άτομο. Βέβαια δείχνει εδώ πέρα τώρα ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα και έχει σταθεροποιήσει την σκέψη του ότι δεν σου αξίζει όλο αυτό. Με την Βασίλισσα των Ξυφών, γιατί η Βασίλισσα Ξυφών ακόμη και διαζύγιο να είχατε πάρει στο παρελθόν, γιατί αυτή η Βασίλισσα έχει διαζύγιο επάνω της, δείχνει ότι τώρα πια είστε πιο ανεξάρτητες, δεν προσκολάτε πάνω του, και γενικά αυτός ο άνθρωπος, επειδή ήσασταν πολύ έξυπνα κορίτσια και έντιμα, αυτό το εκμεταλλεύτηκε. Δεν το εκμεταλλεύτηκε, το έντιμα εκμεταλλεύτηκε, το έξυπνα ήθελε να το χειραγωγήσει, να το καταπατήσει. Κοίταξε, στην αγάπη έχω ακούσει πολλές φορές τη φράση «Αχ, εγώ αυτό δεν θα το έκανα ποτέ, αυτός ο άνθρωπος με έκανε να κάνω αυτό». Ναι, είπαμε, είναι τα μαθήματα. Κάτι που λέω εγώ ότι δεν θα το έκανα ποτέ, έρχεται κάποιος άλλος να με διαψεύσει γι' αυτό. Γι' αυτό λοιπόν τώρα και εσείς είστε σε μια φάση που βάζετε καθαρά όρια σε αυτόν τον άνθρωπο, και επίσης λέτε ότι θα μιλήσετε μαζί του άμεσα, δηλαδή επικοινωνιακά θα του δώσετε να καταλάβει με 2 φράσεις τι θέλετε και τι δεν θέλετε. Και μας λέει αυτό το άτομο ότι δέχεται αυτά που λέτε με τα 10 πεντάκτηνα, γιατί πιστεύει ακράδαντα ότι εσείς οι δύο μπορείτε να έχετε μακροπρόθεσμη επιτυχία, γιατί έχετε ρίζες μεταξύ σας, ίσως ξαναλέω οικογένεια, προγόνους, κληρονομιά μεταξύ σας, οικονομικά μεταξύ σας. Γενικά βλέπεις από τα 9 κύπελα που είναι ευχές πάμε στα 10 πεντάκτηνα, που είναι μια καταπληκτική κάρτα που αφορά και τα οικονομικά μας και τα ερωτικά μας. Πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει. Ναι, περάσατε, λέει, μια κρίση πάρα πολύ σοβαρή και ήρθε η ώρα τώρα να ακούσετε και οι δυο σας κάτι πάρα πολύ ευχάριστο σε ό,τι αφορά την οικογένεια. Βλέπεις,
Για κάποιους είπαμε, είχατε γάμο επάνω σας. Άρα μας λέει, έρχεται με 2 ακόλουθους εδώ, μας λέει ότι στο παρελθόν είχε φύγει γιατί είχε μπλοκάρει το μυαλό του. Μας λέει ότι τώρα ενθουσιάζεται με την ιδέα και χαίρεται πάρα πολύ ότι θέλει να έρθει και να ολοκληρωθεί αυτό που είχατε αφήσει στη μέση, και με τους 6 ράβδους πιστεύει ότι θα τα καταφέρει, γιατί η 6 ράβδη είναι μια κάρτα δύναμης και νίκης, και πιστεύει ότι όταν θα κάνει την επικοινωνία ότι θα απαντήσεις εσύ θετικά. Και πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Πάμε να δούμε πάνω στην Πανσέλινο ποια είναι αυτά τα μαθήματα που έπρεπε να πάρετε και οι δυο σας, ή τι είναι αυτό που πρέπει να αποκαλυφθεί για να βγουν οι αλήθειες στην επιφάνεια. Βλέπεις εδώ Σελήνη, βλέπεις τη Σελήνη, τη βλέπεις και εδώ. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο να κάνω χώρο. Κοίταξε, εδώ λέει ότι εσείς θέλετε από αυτόν τον άνθρωπο διαβεβαίωση. Στο παρελθόν σας είχε δημιουργήσει πολύ μεγάλη ανασφάλεια. Εδώ λέει λοιπόν αρχικά το εξής, ότι και εσείς θέλετε αυτόν τον άνθρωπο, και επίσης λέει ότι πρέπει να ανεβάσεις το level σου πιο υψηλά, την συχνότητα της καλής σου θετικής σκέψης, για να έρθει αυτός ο άνθρωπος πίσω, και χρησιμοποίησε τις θετικές σου σκέψεις. Δηλαδή, αν εσύ σκέφτεσαι ότι θα έρθει και θα ζήσετε πάλι τα ίδια, είναι πρόβλημα αυτό, μην το κάνεις. Δηλαδή θα είναι λυπηρό να ζήσετε πάλι τα ίδια, εντάξει. Εδώ είπαμε ότι εσύ μπορεί να ζητάς διαβεβαιώσεις από το σύμπαν άμα θα πετύχει όλο αυτό, αλλά η Πανσέλινος μας λέει ότι πρέπει να δείτε και εσείς τι ακριβώς θέλετε και να ανεβάσετε λίγο την ενέργειά σας, να ακούσετε τη διαίσθησή σας και να δείτε αν αυτή η κατάσταση αξίζει ή όχι. Εδώ λοιπόν με τα 10 κύπελα και τις σχέσεις που είχατε στο παρελθόν, ήταν ένα ταξίδι μεταφορικό και πραγματικό. Ένα ταξίδι στη ζωή, και εδώ πέρα λέει, εδώ θα γίνει το εξής. Έρχεται αυτός, μας έβγαλε κάπου ότι είναι σε απόσταση. Δεν θυμάμαι ας το είπα, αλλά στο λέω και τώρα, γιατί ο ακόλουθος τώρα δεν έχει απόσταση. Ένα επικείμενο ταξίδι λοιπόν θα αποδειχτεί, λέει, ότι θα αλλάξει τη ζωή σου με πάρα πολλούς θετικούς τρόπους. Είτε εσύ ετοιμάζεις ένα ταξίδι να πας για να συναντήσεις αυτό το άτομο μέσα από κάποια επικοινωνία που θα έχετε, γιατί μας την έβγαλε την επικοινωνία εδώ, είτε αυτό το άτομο έρχεται μέσα από ένα ταξίδι να σε συναντήσει, και μάλιστα αυτό το ταξίδι είπαμε είναι αυτό το ταξίδι που θα βγάλει και τα εμπόδια όταν θα αποφασίσει να το κάνει. Πάμε να δούμε εδώ πέρα, είπαμε στην κάρτα της κρίσης, περιμένουμε κάποια πολύ όμορφη απάντηση να πάρουμε από το σύμπαν. Εδώ είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε ποια κάρτα θα βγει, για να δούμε τι μας απαντά το σύμπαν, αν περάσαμε ή όχι. Έρε Παναγία μου, έρε Παναγία μου. Πω, είναι δυνατόν. Ξέρεις, σου λέω καμιά φορά έτσι πως μιλούν οι κάρτες, παθαίνω και εγώ σοκ. Λοιπόν, για να δούμε, πήρατε τα μαθήματά σας, αυτό ήθελα να ολοκληρώσω. Και εδώ πέρα λέει, είχατε ένα πνευματικό δάσκαλο σε όλη αυτή τη διαδρομή, αυτή η οικογένεια, αυτή η σχέση. Λέει ότι όλη αυτή η διαδρομή που κάνουμε στη ζωή μας, ο σκοπός της ζωής μας τέλος πάντων, περιλαμβάνει διδασκαλίες των άλλων σχετικά με τη θεραπεία και την πνευματικότητα. Άρα έχεις αποτανθεί σε κάποιο άτομο που σε έχει βοηθήσει να θεραπευτείς μέσω της πνευματικότητάς σου. Το βγάλαμε και εδώ με τον Ιεροφάντη. Και εδώ πέρα πάνω φυσικά τώρα θα βάλω μία κάρτα για να δούμε, γιατί είπαμε ότι παλεύεις με κάποιον ιερέα για να διορθωθεί αυτή η κατάσταση. Για να δούμε. Εδώ αυτό που σου λέει είναι ότι αυτή η κατάσταση που διανύεις σε αυτό το χρονικό διάστημα, λέει, πρέπει να είσαι ο εαυτός σου. Και μάλιστα να είσαι ο αυθεντικός εαυτός σου, που είναι η βάση για την προσωπική σου δύναμη. Όταν πας λοιπόν στον παππούλι, δεν θα πρέπει να του λες τα δικά σου, πρέπει να είσαι ο εαυτός σου και να είσαι αληθινός, αληθινή. Βέβαια, αυτό ισχύει και για το άλλο πρόσωπο, ότι πρέπει να βρει τον εαυτό του. Και αν θυμάσαι με τη σελήνη που είναι τα ψέματα στην ουσία, ότι πρέπει να φανερωθούν,
αυτό το άτομο πρέπει να είναι φυσιολογικό, αλλά να κατευνάσει τον εγωισμό, γιατί μπορεί σαν αυτοκράτορας να έχει εγωισμό, αλλά δεν είναι ο σωστός χειρισμός. Ένας αυτοκράτορας που διοικεί ένα λαό δεν πρέπει να το διοικεί μόνο με εγωισμό και να γίνονται μόνο τα δικά του, πρέπει να φουγκράζεται και τι θέλει ο λαός. Και αυτός ο άνθρωπος στο παρελθόν δεν το έκανε αυτό το πράγμα, αυτό το τίμημα πληρώνει. Πάνω στον τροχό για να δούμε τι βγάζει, μας ενδιαφέρει να δούμε τι έρχονται λέει τα πάνω κάτω, για να δούμε. Εγκυμοσύνη εδώ, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Η αυτοκράτηρα φυσικά μιλάει για εγκυμοσύνη, έτσι. Η γέννηση ενός παιδιού λέει φέρνει πολύ μεγάλη ευλογία σε σένα και στον κόσμο, άρα το παιδί σας θα είναι λέει όλα τα παιδάκια, αν είναι δυνατόν, θα έχουν μεγάλη ευλογία. Σκέψου τώρα όλα τα παιδάκια που έρχονται στη γη είναι ευλογημένα. Από εκεί και πέρα διαλέγει ο κάθε άνθρωπος ποιο δρόμο θα πάρει. Όμως αυτό το παιδί έχει μια ιδιαιτερότητα γιατί θα γεννηθεί κάτω από μία καρμική σχέση, μία αδερφή ψυχή, μία δίδυμη φλόγα. Οι ευχές σου λέει είναι πολύ κοντά στο να αρχίσουν να πραγματοποιούνται. Για να δούμε. Για να δούμε ποιες είναι οι ευχές σου. Αυτό λέει που έχεις κάνει ως ευχή θα πετύχει λέει γιατί έχεις προσπαθήσει πάρα πολύ σκληρά και εσύ προσπαθούσες να ελέγξεις το κάθε τι. Θυμήσου ότι μου έβγαλες και εσύ την αυτοκράτηρα και αυτός την αυτοκράτηρα. Άρα και σε σένα λέει ότι σταμάτα να ελέγχεις το κάθε τι, γιατί όταν το κάνεις αυτό οι πόρτες θα κλείσουν. Άρα αν σταματήσεις να το κάνεις, όλες οι πόρτες θα ανοίξουν για σένα. Όμως έχεις ζητήσει, είπαμε, από το σύμπαν να σε βοηθήσει και βλέπουμε εδώ πέρα τα δελφίνια που είναι ένα καταπληκτικό ζωντανό, το οποίο είναι ένα φιλικό πάρα πολύ προς τον άνθρωπο και θα έχεις 2-3 άτομα στη ζωή σου τα οποία θα σε βοηθήσουν στη διαδρομή της ζωής σου για να εκπληρώσεις τις ευχές σου. Είπαμε, το σύμπαν μας το φέρνει σε ανθρώπινη μορφή το καλό ή το κακό και εδώ πέρα δείχνει ότι είσαι πολύ κοντά στο να... Βασικά εγώ νομίζω ότι έκανες κάποιες γνωριμίες καινούριες που να σε οδηγούν κάπου για να σε βοηθήσουν να φτάσεις στο τελικό σου αποτέλεσμα. Αυτό το άτομο μας λέει ότι ψάχνει και την ευκαιρία και είσαι και ο στόχος για να έρθει σε σένα. Κάνει ολόκληρη επιχείρηση λοιπόν με άλλους ανθρώπους. Κάνει μια ολόκληρη επιχείρηση με άλλους ανθρώπους για να καταφέρει να έρθει κοντά σου. Είναι λέει μια καταπληκτική ευκαιρία αυτή για να πάει η σχέση σας σε μια καινούρια βάση. Τώρα εδώ είπαμε ότι τις κάρτες τις διαβάζω για τα ερωτικά. Εντάξει, εδώ μιλάει πραγματικά για επαγγελματικά, αλλά αυτή τη στιγμή ρωτάμε για τα ερωτικά, οπότε θα πάρουμε αυτή την κάρτα σε ό,τι αφορά, θα το αλλάξουμε το νόημά της και θα μιλήσουμε ότι είναι για ερωτικά. Άρα λοιπόν μία ιδέα που έχεις εδώ είναι μία καταπληκτική ευκαιρία λέει για να κάνετε κάτι καινούριο μεταξύ σας. Και το πιο σημαντικό είναι αυτό. Όλο το μάθημα έχει να κάνει με το ότι να το πιάσουμε από την αρχή και να είναι καινούριο, να μην ζήσουμε τα ίδια και τα ίδια. Πάνω στα 10 πεντάκτηνα που μιλάει για μια απόλυτη ολοκλήρωση, επιτυχία, αυθονία, για να δούμε τι πιάνει. Βλέπω εδώ τα πεντάκτηνα που έχουν να κάνουν με τη γη, βγαίνει και εδώ η εποχή του φθινοπόρου. Στην εποχή του φθινοπόρου λέει όλα ενώνονται και θερίζεις μια θαυμάσια σοδιά αυθονίας. Άρα λοιπόν εδώ τώρα μέχρι και το φθινόπωρο όλη αυτή η κατάσταση θα εξελιχθεί. Καταλαβες, έρχεται, σε οδηγεί είπαμε, σε οδηγούν οι φύλακες άγγελοι σου εδώ όπως βλέπεις, που αυτά τα μεταφράζουμε είπαμε σε ανθρώπινες καινούριες γνωριμίες και μέχρι το φθινόπωρο τα όνειρά σου θα γίνουν πραγματικότητα. Και μάλιστα λέει ότι αυτό το άτομο που στο παρελθόν τα είχε παρατήσει επιστρέφει, δες λίγο, επιστρέφει είπαμε να ολοκληρώσει κάτι που έμεινε στη μέση και εδώ λέει να επιτρέπει λέει στον εαυτό του πια, στον αληθινό εαυτό του να σκεφτεί τελείως διαφορετικά, γιατί με αυτά που έκανε στο παρελθόν είχε βγάλει έναν πάρα πολύ κακό χαρακτήρα,
από τον οποίο τώρα εσύ δημιούργησε μια σύγχυση στο μυαλό σου για το τι άνθρωπος είναι. Δηλαδή, είναι σαν να γνώρισες δύο ανθρώπους εδώ πέρα και τώρα αυτό λέει ότι αυτός ο άνθρωπος θα δείξει, έλαβε γνώση και θα δείξει τον πραγματικό του εαυτό όταν θα ξανάρθει. Είπαμε ότι συνεργάζεται με ανθρώπους γι' αυτό και συνδέεται πια με τους ανθρώπους. Επίσης λέει ότι θα ανανεωθεί το. Και μας λέει λοιπόν ότι ο χρόνος που πέρασε μακριά σου τον ανανέωσε αυτόν τον άνθρωπο και είπαμε έψαξε βαθιά μέσα του. Πάμε να βρούμε στον ήλιο, να δούμε που λέει ο ήλιος, μας μιλάει για μια καθαρότητα της αλήθειας εδώ και έρχεται να σε διεκδικήσει με την αλήθεια του αυτό το άτομο και να υπερασπιστεί τον εαυτό του και εδώ λέει θα σου ζητάει από σένα να πεις ναι μόνο εάν το θέλεις αληθινά. Αυτό το άτομο λοιπόν θα σε διεκδικήσει γιατί το θέλει αληθινά και ζητάει, το είπαν από σένα, να υπερασπιστείς αυτό που παλεύεις τόσο καιρό και να πεις ναι, ξαναλέω όμως μόνο εάν πιστεύεις ότι είναι, αν το πιστεύεις ή αν το θέλεις αληθινά. Πάνω στην αυτοκράτηρα, σε μια γυναίκα η οποία έχει αυξήσει τις δυνάμεις της πάρα πολύ και όσοι δεν το κάνατε, καλό είναι να το κάνετε, λέει ότι εδώ επειδή έχετε δυναμώσει, ακριβώς γι' αυτό το λόγο, αυτό που επιθυμείς είναι προσιτό. Αρκεί να έχεις πίστη, γιατί ούτως ή άλλως σου αναφέρει μέσα ότι έχει να κάνει με την πίστη σου όλη αυτή η μάχη που δίνεις. Να έχεις πίστη λέει ότι επειδή το κάθε τι που εργάζεσαι, μάλλον εργάζεται το κάθε τι γύρω σου για το καλό σου. Όλα αυτά που γίνονται, όλη αυτή η γνώση, όλα αυτά που έχουν συμβεί, έχεις λάβει τέλος πάντων, είναι για το καλό σου. Πάνω ο αυτοκράτορας, πάνω του τι μας λέει, μην ξεχνάς ότι αυτός στο παρελθόν ήταν εγωιστής και τα έκανε όλα όπως ήθελε. Πήρε λοιπόν το χρόνο του αυτό το άτομο, ξεκαθάρισε στο μυαλό του τι συμβαίνει και ήρθε η απάντηση που αναζητούσε σε ό,τι αφορά εσάς και αυτό έγινε λέει στη διάρκεια που αποσύρθηκε από τη σχέση σας. Ήθελε το χρόνο του γιατί πνιγόταν προφανώς. Δυστυχώς τις περισσότερες φορές τα αγόρια, χωρίς να με παρεξηγούν να τα ακούνε, πνίγονται λίγο όταν τους πέφτουν πάρα πολλά πράγματα μαζεμένα, ειδικά αν είχαν πει άλλα πρόσωπα ανάμεσά σας. Ήθελε το χρόνο του, αλλά μας λέει ότι θέλει να σε διεκδικήσει πάση θυσία. Η Βασίλισσα Ξυφών όμως από την άλλη μας λέει ότι βάζει όρια και καλά κάνει γιατί δεν θέλει αυτή η Βασίλισσα να ξαναγίνει κάποιος χειριστικός επάνω της. Και εδώ λέει η επιθυμία σου λέει θα γίνει πραγματικότητα, η επιθυμία σου λέει ολοκληρώνεται, θυμήσου ότι εδώ από κάτω είναι οι ευχές σου, εκείνο που ζητάς λέει, εδώ είναι το άμεσο μέλλον, θα γίνει αληθινό. Γιατί το έχεις παλέψει, η Βασίλισσα Ξυφών κρατάει ένα σπαθί. Έχεις παλέψει με όλες σου τις δυνάμεις για να εκπληρωθεί η επιθυμία σου, η ευχή σου, όπως θέλεις πες το, γιατί λέει ότι έχεις πάρα πολύ αγνή ψυχή, σχεδόν παιδική. Πάμε να δούμε λοιπόν με τους 6 ράβδους εδώ, σε μία νίκη που έρχεται. Έρχεται μία νίκη που βέβαια είχε ένα πολύ μεγάλο βαθμό δυσκολίας, αλλά αυτή η νίκη σε φέρνει εσένα μία αναγνώριση, για να δούμε. Γιατί λέει στο παρελθόν πολλά άτομα, πολλές καταστάσεις σου λέγανε να τα παρατήσεις όλα, αλλά εσύ λέει δεν τα κατέληψες ποτέ, καθώς λέει ότι για κάποιο χρονικό διάστημα είχες χαλαρώσει κι εσύ, άρχισες να εγκαταλείπεις την κατάσταση, αλλά μόλις πάρεις τη δύναμη στα χέρια σου, όπως είπαμε την αυτοκράτηρα, εδώ θα έχεις, θα ξαναδιεκδικήσεις αυτόν τον άνθρωπο, τους ή άλλους αυτή η κατάσταση, αυτή η υπόθεση είναι μία διεκδίκηση, μία συνεχόμενη διεκδίκηση. Οι 6 ράδοι μας λένε ότι πέρασες πάρα πολλά εμπόδια για να τα καταφέρεις. Οπότε καταλαβαίνω ότι σε όλη τη διαδρομή μπορεί να ήρθαν στιγμές να πέφτεις, να χαλαρώνεις και τα λοιπά και να σκέφτηκε το μυαλό σου να τα παρατήσεις. Απ' την άλλη όμως έχουμε την επιθυμία σου ότι θα εκπληρωθεί. Εδώ επίσης έχουμε τον πνευματικό σου δάσκαλο. Άρα τα πήρες τα μαθήματα, ναι ή όχι. Για να δούμε. Τα πήρες τα μαθήματα ή όχι. Επίσης
ένα παιδί σου μπορεί να παίξει ρόλο και εδώ πέρα λέει ένα παιδί περιλαμβάνει, λέει, την απάντηση στο ερώτημά σου. Το θέμα μας ποιο είναι? Ότι η ερωτική σου ζωή, λέει, η βάση του ερωτήματός σου εμπλέκει τη ρομαντική ζωή σου, η οποία τώρα αλλάζει προς το καλύτερο. Μην ξεχνάς ότι βγήκε ο τροχός, νομίζω, δεν θυμάμαι, όχι, ο ήλιος, αλλάζει η ζωή σου προς το καλύτερο. Ένα παιδί θα παίξει ένα καλό ρόλο, μας λέει εδώ πέρα, για να σας ενώσει, κάτι που μπορεί στο παρελθόν, είπαμε, να ήταν εμπόδιο, αλλά τώρα να αλλάξει αυτό, να αλλάξει. Γενικά μπορεί να δείχνει αυτό, να μας λέει ότι ήσασταν και οι δύο ανώριμοι στο παρελθόν να διαχειριστείτε μία κατάσταση. Γενικά όμως το ερώτημά σου για την ερωτική σου ζωή, ξαναλέω, μας λέει ότι τώρα θα αλλάξει προς το καλύτερο. Πήρατε άρα τα μαθήματά σας και εγώ θα σας ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδατε ένα δικό μου βίντεο. Σας ευχαριστώ θερμά, ευχαριστώ για τις εγγραφές, για τη στήριξη, για τα σχόλια, για τα like κτλ. Αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Απλά στο TikTok κάνουμε και κάνα δύο άλλα πραγματάκια, κάνα δύο άλλα βίντεο, όπως της εβδομάδας και κάποια άλλα μικρά βιντεάκια. Στο τα Romania Destiny κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ευχαριστώ, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.